Όπως ξέρετε, εγώ έχω γεννηθεί στα προσφυγικά της Πάτρας, επομένως είμαι σε ένα μεγάλο βαθμό πρόσφυγας. Και θεωρώ ότι όλοι οι Έλληνες είναι πρόσφυγες. Δηλαδή η Μικρά Ασία αντιπροσωπεύει για μένα, που προέρχομαι από εκεί, είναι όπως είναι ερχόμενοι από την Θεσσαλονίκη. Αν κοιτάξετε δεξιά στην Κατερίνη θα δείτε τον Όλυμπο. Όλοι οι Έλληνες ξέρουν ότι το Όλυμπος είναι το πιο ψηλό βουνό, είναι το ορόσημό τους. Έτσι λοιπόν και για μας η Μικρά Ασία είναι ένα ορόσημο. Όμορφα λόγια από όλους και θέλω να σας πω ότι είναι μεγάλη χαρά και τιμή για μένα όλο αυτό που γίνεται και που είμαι κοντά σας. Όπως πάρα πολύ ωραία είπε πριν ο Περιφερειάρχης, θεωρώ ότι όλοι οι Έλληνες είμαστε και μικρασιάτες. Είναι η ρίζα μας.